Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, έχουμε επιστρέψει μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή έτσι πιο ευχάριστα και βοηθώ, οδηγώ και πηξίδα σε αυτό θα έχουμε τον εκλεκτό συνάδελφο, τον κύριο Νίκο Δημαρά. Καλό απόγευμα κύριε Δημαρά. Καλησπέρα σας, καλό απόγευμα. Λοιπόν κύριε Δημαρά, έχετε βγάλει τώρα ένα καινούριο βιβλίο, τα δημοσιογραφικά, τα γέλια στο ακροατήριο το οποίο έχω εδώ και θα το δούμε και στην οθόνη μας. Και πραγματικά διαβάζοντάς το ένιωσα σαν να παρακολουθώ επεισόδια από εκείνη την παλιά σειρά «Ορκιστείτε παρακαλώ». Ναι, ήτανε, αυτά ήταν ας πούμε δύο σπουδαίοι συνάδελφοι. Τι συνάδελφοι τώρα, εντάξει, είχε ξεκινήσει ο Δημήτρης ο Ψαθάς, ο κορυφαίος των κορυφαίων, με το Θέμης έχει κέφια. Και αυτή η σειρά στην οποία αναφέρεσαι, Ανδρέα, ήταν του εξαιρετικού συναδέλφου του Μανώλη Καραμπατζάκη, ο οποίος είναι αείμνηστος πλέον, τον χάσαμε πριν από ένα χρόνο δηλαδή, που καλύπταμε μάλιστα την ίδια εποχή, ο Μανώλης στην Αθήνα το δικαστικό ρεπορτάζ για την εφημερίδα Μακεδονία και εγώ από τη Θεσσαλονίκη, όπου επίσης είχα και γενικότερα την ευθύνη για την ύλη του τομέα αυτού στην εφημερίδα στη Μακεδονία. Και πράγματι συνέβηναν στο χώρο των δικαστηρίων, κυρίως στα ακροατήρια, πολλά και διάφορα τα οποία κέντριζαν το ενδιαφέρον για να τα καταγράψουμε και να τα παρουσιάσουμε στη συνέχεια στις εφημερίδες. Έτσι καθιερώθηκε η στήλη δικαστικά ευτράπελα στη Μακεδονία της Κυριακής. Κάθε Κυριακή δηλαδή υπήρχε ένα δίστυλο έτσι στην κορυφή που κατέγραφε μια τέτοια ιστορία. Σε μια Μακεδονία βέβαια η οποία ναι μεν ήταν μια ευρεία κυκλοφορία εφημερίδα, δηλαδή εκεί την εποχή είχε τη δυνατότητα, πουλούσε πάνω από 100.000 φύλλα, μιλάμε για εξαιρετικές εποχές, αλλά ωστόσο ήταν μια εφημερίδα θα λέγαμε κάπως βέβαια ειδησιογραφική, είχε τα πάντα από πλευράς ενημέρωσης, είχε μια εξαιρετική πληρότητα και ανταγωνιζόταν και τις εφημερίδες της Αθήνας, αλλά δεν είχε ας πούμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό που θα το λέγαμε ψυχαγωγία, σε αυτό που θα το λέγαμε έναν ευχάριστο τόνο στο να κάνει τον αναγνώστη να γελάσει λίγο, να χαμογελάσει. Γι' αυτό λοιπόν είχα πει έτσι μια μέρα στον τότε διευθυντή μας, τον Κώστα Δημάδη, αν θέλει να γράφουμε ένα τέτοιο κείμενο κάθε Κυριακή. Και μου απάντησε, σχεδόν αδιάφορα, κάν το και θα δούμε. Δηλαδή, δεν ήταν η εφημερίδα που θα τα προέβαλε ιδιαίτερα αυτά τα γεγονότα και αυτές τις καταστάσεις. Και έτσι ξεκινήσαμε και αυτό κράτησε περίπου 10 χρόνια. Αν σκεφτείς δηλαδή ότι κάθε Κυριακή επί 10 χρόνια μπορείς να βγάλεις ένα συμπέρασμα ότι ήταν πάρα από 400 τέτοιες ιστορίες. Οπότε με βάση τη στήλη της Μακεδονίας έχετε γράψει τις ιστορίες στα γέλια στο ακροατήριο. Έγινε μία επιλογή από περίπου έτσι, είναι μερικές δεκάδες από αυτά τα κομμάτια, είναι κοντά στα 50, που έγινε μία επιλογή σε συνεργασία με τους επιμελητές του εκδοτικού οίκου του κυρίου Μαλιάρη, του Αντώνη, του Μαλιάρη Παιδεία, του οργανισμού Μαλιάρης Παιδεία, και επελέγησαν ας πούμε αυτά που μπορεί να αντιπροσωπεύουν καλύτερα μια εποχή και να έχουν και έναν επίκαιρο χαρακτήρα, δηλαδή να διαβάζονται και τώρα με ενδιαφέρον ας πούμε. Τώρα αυτές οι ιστορίες έρχονται από ποια περίοδο, ποια εποχή? Ναι, περίπου είναι από το 76 με 86, δηλαδή 75 ξεκίνησα το δικαστικό ρεπορτάζ, το 76 είχε οριμάσει πλέον έτσι η ιδέα στο μυαλό μου, περίπου μια δεκαετία. Είναι
το τέλος της δεκαετίας του 70 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 80. Mm. Βέβαια, ορισμένα από αυτά πήραν μια επικαιροποίηση όταν ξαναγράφτηκαν, αλλά δεν άλλαξε η ουσία. Αποπνέουν το πνεύμα και το, έτσι, το χαρακτήρα μιας εποχής, όπου και βέβαια να πω και εδώ, όπως και άλλοι συνάδελφοι με έχουν ρωτήσει, δεν έχουν αλλάξει οι άνθρωποι, δεν έχουν αλλάξει τα ενδιαφέροντα, δεν έχουν αλλάξει οι συμπεριφορές. Δηλαδή, και τότε οι υποθέσεις που έφτασαν στο ακροτήριο ήταν τσακωμοί ανάμεσα σε ζευγάρια, ζήλιες, ζηλοτυπίες, ερωτικές ιστορίες, απιστίες. Σε μερικές περιπτώσεις, μάλιστα τότε, ήταν και πιο σκληρή συμπεριφορά, κυρίως απέναντι στις γυναίκες, γιατί στη συνέχεια άλλαξε το οικογενειακό δίκαιο, έπαψαν να αποτελούν ποινικό αδίκημα οι μοιχείες, τα πράγματα ισορρόπησαν αρκετά, η γυναίκα βρήκε τα δικαιώματά της μέσα στην κοινωνία. Βέβαια, θα μου πείτε, ακόμα και τώρα υπάρχουν άνθρωποι που ασκούν βία, όπως έχουμε δει τους τελευταίους μήνες, και αρκετά φωνικά με θύματα γυναίκες. Εντάξει, τι να πω, οι συμπεριφορές των ανθρώπων, γι' αυτό είπα, μερικές φορές δεν αλλάζουν, αλλά μέσα από όλα αυτά τα κοινωνικά φαινόμενα υπάρχουν και περιπτώσεις όπου βγαίνει πηγαίο το χιούμορ, βγαίνει πηγαίο το αστείο. Δηλαδή υπήρχαν περιπτώσεις που φάρσες, υπήρχαν απάτες, υπήρχαν κομπίνες, και τότε υπήρχαν κομπιναδόροι. Δεν τους λέγαμε λαμόγια, αυτός ο όρος ήρθε. Και τώρα, δεν λέμε την κομπίνα, δεν το λέμε κομπίνα πλέον. Δεν το χρησιμοποιούμε στο λεξιλόγιο μας. Η λέξη κομπίνα δεν έχει απαλληφθεί, τώρα λέτε λαμογιά. Αλλά υπάρχουν και μεγάλες και μικρότερες λαμογιές. Είχαμε πολλές υποθέσεις. Είχαμε, ας πούμε, υποθέσεις που αφορούσαν την καθημερινότητα στους δρόμους, μαλώματα μεταξύ οδηγών εκείνη την εποχή. Δεν είχαμε τόσα πολλά μποτιλιαρίσματα ή προβλήματα στους δρόμους, αλλά υπήρχε αυτή η επιδειξιομανία των οδηγών με τα καινούργια αυτοκίνητα. Υπάρχουν αρκετά τέτοια περιστατικά. Και τα οποία όλα αυτά έχουν γίνει στις αίθουσες των δικαστηρίων της Θεσσαλονίκης. Ναι, είναι ελάχιστα, είναι καταγεγραμμένα από άλλα δικαστήρια. Ελάχιστα, είναι 2-3. Επειδή εγώ πήγαινα κάθε Πέμπτη στο τριμελές πλημέλιο δικείο, έβλεπα το πινάκιο, και το οποίο πολλές φορές το είχα δει και από την προηγούμενη μέρα. Ήξερα δηλαδή, ανάλογα με τα, γιατί στο πινάκιο έγραφαν, εκτός από τα ονόματα, έγραφαν και τη μορφή των αδικημάτων που υπήρχαν. Παράβαση του άρθρου τάδε, καταλάβαινες λοιπόν ότι πρόκειται για μοιχεία. Ήταν σχετικό άρθρο του ποινικού κώδικα. Ή καταλάβαινες ότι είναι απάτη. Από μία απάτη πάντα έβγαινε κάτι πλακατζίδικο, ας πούμε. Γιατί πώς έπεφτε ο άλλος θύμα απάτης. Mm-hmm. Και παρακολουθούσα, γιατί το να γράφεις τέτοιες ιστορίες, οπωσδήποτε καταγράφαμε τα περιστατικά, θέλεις το ερέθισμα. Πρέπει να υπάρχει ερέθισμα, πρέπει να υπάρχει η έμπνευση. Να πω όμως το επιπροσθέτω, ότι υπήρχαν και δικαστές και δικηγόροι και γενικά οι διάδικοι και η πολιτική αγωγή και η υπεράσπιση, που είχαν χιούμορ, που είχαν μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου, δίναν παράσταση. Μπορώ να πω έτσι και ορισμένα ονόματα, ας πούμε, γνωστών δικηγόρων, ορισμένοι έχουν φύγει από τη ζωή, αλλά είχαν αφήσει εποχή. Ο Θανάσης ο Διαλυνάς, ο πατέρας του Νίκου του Διαλυνά, ο Νίκος ο Σαρής, που ήταν παλιά και παράγων του Άρη, ο Γιώργος ο Γούλας, πατέρας της κυρίας Γούλα, που ήταν και πρώην δημοτική αντιδήμαρχος και στο Δήμο Θεσσαλονίκης,
ο Γιώργος ο Βούλας δηλαδή, μορφές, ο Μιχάλης ο Παναγιωτόπουλος, μια μορφή δικηγορική, οι οποίοι μπαίνουν στο ακροατήριο, ο Δημήτρης ο Τσάκος και πάρα πολλοί άλλοι. Τώρα είπα μερικά ονόματα. Ο αείμνηστος Χρήστος Αλβανός, εξαιρετικός και ως άνθρωπος και ως δικηγόρος, οι οποίοι δημιουργούσαν μία αίσθηση στο ακροατήριο, δηλαδή έμπαινε τους παρακολουθούσαμε τις αγορεύσεις τους ή την ώρα που περνούσαν από το διάδρομο μέσα στο ακροατήριο και υπήρχε ένα σεβασμός, μία εκτίμηση στα πρόσωπά τους. Εκ των υστέρων τώρα μπαίνει, βγαίνει κόσμος, αραδιάζονται μερικές φορές που τυχαίνει να πάω στα δικαστήρια. Δεν υπάρχουν εύκολα να διακρίνεις έτσι πρόσωπα που να έχουν αυτή την οντότητα, αφού πήγαιναν άνθρωποι να ακούσουν μόνο την αγόρευση. Η αγόρευση ήταν κάτι, πώς να πω, σαν μια παράσταση. Μάλιστα. Μια παράσταση που ενήχε και χαρακτηριστικά θεατρικά για ορισμένους, αλλά απολάμβανες λόγο, απολάμβανες επίπεδο ελληνικής γλώσσας. Μέσα από όλα αυτά λοιπόν, και μερικές να πω από τις υποθέσεις αυτές που έχω καταγράψει, προέρχονταν από δικηγόρους οι οποίοι το εντόπιζαν ένα τέτοιο περιστατικό και μπορεί να το επισήμαναν ή να σου έδιναν ένα αντίγραφο της δικογραφίας από την οποία μπορούσες να αντλήσεις αυτά τα στοιχεία για να γράψεις το κείμενο. Μάλιστα. Βεβαίως όλες αυτές οι ιστορίες τις οποίες έχετε καταγράψει, κύριε Δημαρά, στα γέλια στο ακροατήριο είναι οι εύθυμες ιστορίες από τα δικαστήρια. Φαντάζομαι υπάρχει και η άλλη πλευρά που δεν είναι καθόλου εύθυμες ιστορίες. Συμφωνώ, ναι. Είχαμε αυτές οι εύθυμες ιστορίες ή οι πλάκες που κάναμε μεταξύ μας οι δικαστικοί συντάκτες. Αυτά τα λέτε στο άλλο σας βιβλίο, τα έχετε γράψει με τις πλάκες. Ναι. Ήταν ένα αντίδοτο στα πολύ βαριά πράγματα που είχαμε να συναντήσουμε. Δηλαδή κάθε μέρα, όταν ξεκινούσαμε από το γραφείο της εισαγγελίας, του προϊσταμένου της εισαγγελίας πρωτοδικών, μάλιστα είχαμε καθιερώσει μια μορφή briefing, όπως τα λέγατε τώρα εσείς οι νεότεροι. Δηλαδή να μας δίνει συνέντευξη τύπου ο προϊστάμενος της εισαγγελίας. Και πέρασαν εξαιρετικές μορφές και εδώ σε αυτό το επίπεδο εισαγγελέων, οι οποίοι έστειναν ευήκον ους στην κοινωνία και στην πόλη και στην περιοχή. Δεν περίμεναν να εκτραχύνονται τα πράγματα για να κάνουν μια παρέμβαση ή να διατάξουν μια έρευνα εισαγγελική. Ήταν δηλαδή η διατάραξη της κοινωνικο-οικονομικής ζωής της πόλης ήταν μέσα στην καθημερινότητά τους. Σημαντικό. Ναι, υπήρχε, επειδή ίσως ήταν λιγότερος κόσμος, ήταν λιγότερα όλα αυτά που συνέβαιναν, μπορούσες να τα ξεχωρίζεις καλύτερα. Υπήρξαν βέβαια και σοβαρότατες υποθέσεις, υπήρξαν δολοφονίες, υπήρξαν μπορώ να σας πω δεκάδες εγκλήματα. Για τις σοβαρές αυτές οι υποθέσεις που έχετε καταγράψει και τα εγκλήματα, θα ετοιμάσετε κάποιο άλλο ενδεχομένως βιβλίο? Ανδρέα μου, είχα κάνει ένα ρεπορτάζ μεγάλο, μία έρευνα με άδεια του τότε Υπουργού Δικαιοσύνης, του Μαγκάκη, του Γεωργίου Αλέξανδρου Μαγκάκη. Είχα κάνει μπήκα στις φυλακές δύο φορές, στις φυλακές Κασάνδρας την πρώτη φορά, στις αγροτικές φυλακές, όπου λειτουργούσαν και κλειστές φυλακές. Ένα κομμάτι των φυλακών ήταν κλειστές φυλακές και αυστηρότητα μας. Και εδώ στο Επταπύργιο, τότε που λειτουργούσε, το λέγαμε Γεντίκουλε, όπου είχα καταγράψει αρκετές ιστορίες αυτών που ονομάζονταν λογοτιμήτες, δηλαδή ήταν όλοι, είχαν διαπράξει φόνους, ορισμένοι φόνους και ληστείες, ήταν ισοβίτες, είχαν φάει ισόβια και είχαν μετά από μια καλή διαγωγή στις φυλακές είχαν υπογράψει μια δήλωση λόγω τιμής, δηλαδή ένα χαρτί βάσει του οποίου είχαν τη δυνατότητα να παίρνουν άδειες. Ήταν η πρώτη φορά που καθιερώθηκαν στην Ελλάδα
άδειες για καταδίκους. Είχα συναντήσει έναν τέτοιο κατάδικο, ο οποίος είχε παραβιάσει την άδειά του και είχε συλληφθεί και είχε προσαχθεί στον εισαγγελέα, και εκεί έξω του γραφείου του εισαγγελέα πρώτη φορά διαπίστωσα ότι υπήρχε αυτό το καθεστώς, και αυτό αποτέλεσε αφορμή να κάνω συνεντεύξεις με μία σειρά από λογοτιμήτες, ήταν περίπου 30, εκ των οποίων έχω επιλέξει τις ιστορίες τους, τις δραματικές ιστορίες τους, για να τις έχω καταγράψει, και ελπίζω, έχω γράψει και τις έχω γράψει και ένα μέρος των κειμένων, δηλαδή τις έχω σε μαγνητόφωνο, σε κασέτες, και ελπίζω αυτό κάποια στιγμή να εκδοθεί. Υποθέτω ότι θα είναι και κάτι διαφορετικό, δηλαδή, από αυτά που έχω γράψει μέχρι τώρα, τα οποία έχουν ένα τόνο χιούμορ και ευχάριστης διάστασης. Οπότε εκεί θα δούμε και τη σκοτεινή πλευρά που λέγαμε πριν. Ναι, και από εκεί όμως μπορούμε να εξάγουμε συμπεράσματα χρήσιμα για το πώς ένας άνθρωπος φτάνει να αφαιρέσει μια ζωή. Είναι συγκλονιστικό και μου κάνει φοβερή εντύπωση ότι και ακόμα και σήμερα μιλάμε για βεντέτες και βλέπω στα τηλεοπτικά προγράμματα, στα νέα τηλεοπτικά προγράμματα, μερικές σειρές οι οποίες αναφέρονται στη Μάνη, αναφέρονται στην Κρήτη, αναφέρονται σε βεντέτες, σε φωνικά. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι, ένας τομέας ο οποίος ακόμα ερεθίζει γενικά το ενδιαφέρον των ανθρώπων. Εγώ δεν το βλέπω πάντα από τη σκοπιά το να δείχνω, δηλαδή, τα κημητήρια ή τα νεκροταφεία, όπως βλέπω σε μια σειρά καινούργια που έχει σχετικό θέμα, ή να δείχνω τα κλάματα, τους οδυρμούς κτλ. Εγώ κάθε φορά έμπαινα πιο πολύ στην ψυχολογία του δράστη, υπό την έννοια γιατί το έκανε, γιατί και πώς, υπό την έννοια να δώσουμε στον αναγνώστη να καταλάβει τι συμβαίνει και για παραδειγματισμό. Δηλαδή να μην φτάνει ο άνθρωπος σε αυτό το σημείο. Δηλαδή τι φταίει για να φτάσει κανείς εκεί. Έμπαινα δηλαδή, προσπαθούσα να μπω στην ψυχολογία. Περίπτωση Παπαχρόνη. Βέβαια. Που την είχα καλύψει στο στρατοδικείο και στα δύο επίπεδα, στο πρωτοβάθμιο και στο αναθεωρητικό στρατοδικείο. Μάλιστα. Αυτό είναι το κίνητρο, να καταγράψουμε ιστορία. Θα πω ένα παράδειγμα. Παρακαλώ. Σου τρώω και τον χρόνο. Παρακαλώ. Στις φυλακές Κασάνδρας συνάντησα έναν αυτός που με ξαναγούσε κατά κάποιο τρόπο, ο οποίος ήταν σαν να ήταν ο βοηθός του διευθυντή, σαν κηλικιάρχης, κάτι τέτοιο εκεί. Κουβαλούσε τους καφέδες, έκανε θέλημα και αυτός με συνόδευε όταν πήγαινα από σημείο σε σημείο στις αγροτικές φυλακές ή και μέσα στις κλειστές. Όταν έφευγα την τελευταία στιγμή, του λέω, εσύ, του λέω, είσαι κλητήρας, είσαι υπάλληλος, τι είσαι εδώ? Όχι, λέει, και εγώ λογοτιμήτης είμαι. Λέω, τι έκανες? Λέει, εγώ, λέει, σκότωσα τη γυναίκα μου. Τι λες, πώς έγινε αυτό? Και κάθισα εκεί στα σκαλάκια απ' έξω την ώρα που έφευγα και μου αφηγήθηκε την ιστορία. Την είχε κάψει, είχε βάλει φωτιά σε μια καλύβα, σε ένα χωριό, εδώ στην Κεντρική Μακεδονία, γιατί τον είχαν παραπλανήσει κάποιοι καλοθελητές για να τον πειράξουν, ότι η γυναίκα του βρισκόταν με αραστή μέσα σε μια καλύβα, στο χωριό, έξω από το χωριό, και αυτός περιέβρεξε γύρω-γύρω με πετρέλαιο ή με βενζίνη την καλύβα, έβαλε φωτιά και έφυγε και βρέθηκε η γυναίκα πανθρακωμένη. Μόνη της. Δεν υπήρχε. Απίστευτο. Άλλος. Ναι, θέλω να πω. Πολύ δραματικό. Αλλά το γιατί. Το γιατί ήταν μερικοί που κάναν bullying σε έναν άνθρωπο στο χωριό που δεν είχε ίσως το επίπεδο της καλλιέργειας, της μόρφωσης για να αντιληφθεί την πλάκα που του κάνανε. Που αυτή δεν ήταν πλάκα. Βέβαια. Όπως επίσης πάρα πολλές υποθέσεις που έχω καταγράψει τέτοιες, οι οποίες έχουν ένα ενδιαφέρον και καταλήγουν στο να βγάζουμε συμπεράσματα για το πώς κάποιος μπορεί να παρανομήσει, να φτάσει σε διάφορα στάδια και επίπεδα της παράβασης των ποινικών νόμων στη χώρα.
Μάλιστα. Οπότε, εν αναμονή αυτή τη εργασία. Τώρα θα κάνουμε παρουσίαση, να πω. Μέχρι ότι τότε γέλια στο ακροατήριο, ναι. Το βιβλίο, το γέλια στο ακροατήριο, έτυχε έτσι μιας πολύ καλής υποδοχής. Θέλω να ευχαριστήσω αρκετούς συναδέλφους και εσένα φυσικά, και τη Χριστίνα Τζόρμπα και άλλους συναδέλφους που έκαναν κατά καιρούς παρουσιάσει, ζήτησαν να τους πω περισσότερα, συνεντεύξεις σε ραδιόφωνα, ακόμα και το καλοκαίρι που πήγα διακοπές στα νησιά, μου ζητούσαν να βγω σε τοπικά ραδιόφωνα και βγήκα σε αρκετά από αυτά. Και θα κάνουμε μία παρουσίαση μέσα στον Οκτώβριο, υποθέτω, υπολογίζω. Να διαζώσεις. Να περάσει η Διεθνής Έκθεση και τα όσα αναμένονται αυτές τις μέρες εδώ στη Θεσσαλονίκη, όπου θα έχουμε αφίξεις των επισήμων και των υπουργών. Όπως κάθε χρόνο. Και εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Οπότε θα περιμένουμε την παρουσίαση, η οποία θα γίνει διαζώσεις με τον παραδοσιακό τρόπο, φαντάζομαι, και όχι μέσω διαδικτύου. Θα διώξουμε να γίνει με τον παραδοσιακό τρόπο, γιατί συζητούσαμε ότι θέλουμε να κεντρήσουμε περαιτέρω το ενδιαφέρον. Δεν χάθηκε η γοητεία του διαβάσματος των βιβλίων. Αυτό σημειώνω και σε μία ανάρτησή μου σήμερα. Έβλεπα στις παραλίες πολλούς ανθρώπους, κυρίως ξένους και ξένες, να διαβάζουν. Mm-hmm. Δηλαδή, σε αυτό που το λέμε τώρα ένα beach bar σε ξαπλώστρες που ήταν, ας πούμε, 50 άτομα, οι 5 με 7, 10 άνθρωποι διάβαζαν. Είχαν βιβλία, κυρίως οι ξένοι. Η γοητεία του διαβάσματος των βιβλίων δεν θα χαθεί. Έτσι φαίνεται, γιατί θα χαθεί. Γιατί βασίζεται σε μία συνήθεια η οποία δίνει στον άνθρωπο κάτι ξεχωριστό. Δεν είναι το χήμα, τα χήμα, κείμενα, σχόλια που βρίσκεις στο διαδίκτυο. Αυτά είναι αρπακόλα, τα βλέπεις, τα διαβάζεις και φεύγεις. Άλλωστε δεν ξέρεις ποια είναι έγκυρα και ποια είναι υποβολημαία και εξυπηρετούν κάποιους στόχους και ότι έχουν κάποια παραπλάνηση του κόσμου, όπως είναι πάρα πολύ και στην εποχή μας, με το θέμα των εμβολίων, με όλα αυτά τα θέματα. Υπάρχει μεγάλη παραπλάνηση. Δεν λέω εγώ να μην ακούμε και τις άλλες απόψεις. Τις ακούμε όλες τις απόψεις. Αλλά όταν βλέπουμε ότι υπάρχει μια είδηση ότι κάποιος έπαθε κάτι στην Αριζόνα, το παίρνουμε, κάνουμε επικόλυση του, ξανακοινοποιούμε και το διαδίδουμε. Αυτό δεν είναι κανόνας για να... Ενώ το πραγματικό διάβασμα των βιβλίων φέρνει τη γνώση. Η γνώση δίνει στον άνθρωπο του δίνει μία διάσταση για το τι, από μία πραγματική ή έστω φαντασική κατάσταση, η οποία όμως τον βοηθάει τον άνθρωπο. Δηλαδή η γνώση, το να κάνεις κτήμα σου μερικά πράγματα, σε βοηθάει στη συμπεριφορά σου, στο να ολοκληρώνεσαι, στο να φροντίζεις καλύτερα τον εαυτό σου. Μάλιστα. Στο να συνυπάρχεις στην κοινωνία μέσα με ένα πιο πολιτισμένο τρόπο και να σέβεσαι τα δικαιώματα, τα στοιχειώδη δικαιώματα των συνανθρώπων σου, των γειτόνων σου, όλων των άλλων που βρίσκονται γύρω σου, να μην θορυβείς, να μην ρυπαίνεις. Είναι πάρα πολλά ζητήματα που μέσα από τα βιβλία οι άνθρωποι ολοκληρώνονται, καλλιεργούνται. Πολυδιάστατη λοιπόν η προσφορά του βιβλίου. Γέλια στο ακροατήριο, έφημες ιστορίες από τα δικαστήρια. Νίκος Δημαράς, εκδόσεις Μαλιάρης, και θα περιμένουμε και την παρουσίαση. Κύριε Δημαρά, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Σήμερα στην Βεργίνα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά για σήμερα. Με τον καλύτερο τρόπο, νομίζω, κλείσαμε. Με μια εύθυμη διάσταση, γέλια στο ακροατήριο. Να είστε όλοι καλά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 3:30. Καλό απόγευμα.